Σκεφτείτε τον πιο επιτυχημένο CEO που θαυμάζετε. Τον πολιτικό που κατάφερε να κερδίσει τις εκλογές ενάντια σε όλες τις προβλέψεις. Τον ιδρυτή της startup που άλλαξε τον κόσμο μέσα σε λίγα χρόνια. Τι κοινό έχουν? Μπορεί να μιλούν για όραμα, για πάθος, για την αλλαγή του κόσμου. Αλλά αν κοιτάξουμε πίσω από την κουρτίνα, πόσοι από αυτούς δεν ακολουθούν, συνειδητά ή ασυνείδητα, τις αρχές ενός Ιταλού διπλωμάτη που έζησε πριν από 500 χρόνια. Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε. Σήμερα θα εξερευνήσουμε ένα επικίνδυνο, αλλά συναρπαστικό ερώτημα. Είναι τελικά ο μακιαβελισμός, η φιλοσοφία της ομής, ρεαλιστικής εξουσίας, το κρυφό κλειδί της επιτυχίας στον 21ο αιώνα? Όταν ακούμε το όνομα Μακιαβέλη, στο μυαλό μας έρχεται η εικόνα της απάτης, της προδοσίας, της τυραννίας. Το βιβλίο του, «Ο ηγεμόνας», έχει γίνει συνώνυμο της πολιτικής χωρίς ηθικούς φραγμούς. Και όμως, ο ίδιος ο Νικολό Μακιαβέλη δεν ήταν ένας σατανικός θεωρετικός. Ήταν ένας ρεαλιστής. Έγραφε για τον κόσμο όπως είναι, όχι όπως θα έπρεπε να είναι. Και οι αρχές που περιέγραψε μοιάζουν τρομακτικά επίκαιρες. Ας δούμε 3 βασικές μακιαβελικές αρχές και πώς μεταφράζονται στο σήμερα. Αρχή πρώτη. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Αυτή είναι η πιο παρεξηγημένη φράση. Ο Μακιαβέλη δεν είπε ποτέ ακριβώς αυτό, αλλά η ιδέα διαπερνά το έργο του. Σημαίνει ότι ένας ηγέτης πρέπει να είναι πρόθυμος να κάνει πράγματα που θεωρούνται κακά, να πει ψέματα, να παραβιάσει κανόνες, να είναι σκληρός, προκειμένου να πετύχει έναν ανώτερο σκοπό, όπως η σταθερότητα και η ασφάλεια του κράτους του. Σήμερα, αυτό το βλέπουμε παντού. Στον κόσμο των επιχειρήσεων, μια εταιρεία μπορεί να λανσάρει ένα προϊόν που δεν είναι τέλειο, γνωρίζοντας ότι θα έχει προβλήματα, απλά για να προλάβει τον ανταγωνισμό και να κυριαρχήσει στην αγορά. Ο σκοπός, η επιβίωση και η ανάπτυξη. Τα μέσα, η εξαπάτηση του καταναλωτή. Στην πολιτική, ένας ηγέτης μπορεί να δώσει μια ανέφικτη υπόσχεση για να κερδίσει την ψήφο του λαού, με τον σκοπό να είναι η απόκτηση της εξουσίας για να εφαρμόσει, όπως πιστεύει, μια σωστή πολιτική. Αρχή δεύτερη. Είναι καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σ' αγαπούν, αν δεν μπορείς να έχεις και τα δύο. Ο Μακιαβέλη πίστευε ότι η αγάπη είναι άστατη. Οι άνθρωποι σε αγαπούν όταν τους προσφέρεις κάτι, αλλά σε εγκαταλείπουν στην πρώτη δυσκολία. Ο φόβος, από την άλλη, βασίζεται στην τιμωρία και είναι πολύ πιο σταθερός. Σκεφτείτε τον Steve Jobs. Οι βιογραφίες του είναι γεμάτες ιστορίες για το πόσο απαιτητικός, απόλυτος, ακόμα και σκληρός ήταν με τους υπαλλήλους του. Τον αγαπούσαν. Πολύ σίγουρα όχι. Τον φοβούνταν. Απολύτως. Αλλά αυτός ο φόβος, αυτός ο σεβασμός στην τελειομανία του, γέννησε προϊόντα που άλλαξαν την τεχνολογία για πάντα. Ο Jobs δεν ενδιαφερόταν να είναι ο καλύτερος φίλος των μηχανικών του. Ενδιαφερόταν να φτιάξει το καλύτερο προϊόν. Το ίδιο ισχύει και για τον Jeff Bezos της Amazon. Η αιμονή του με την πελατοκεντρική φιλοσοφία οδήγησε σε μια αδίστακτη κουλτούρα στα κέντρα διανομής, όπου οι εργαζόμενοι πιέζονταν στα όρια τους. Ο Μπέζος έχτισε μια αυτοκρατορία όχι με αγάπη, αλλά με έναν σχεδόν στρατιωτικό φόβο για την αποτυχία και την αναποτελεσματικότητα. Αρχή τρίτη. Η σημασία της εικόνας και της αντίληψης. Ο Μακιαβέλη έλεγε ότι δεν είναι απαραίτητο για έναν ηγεμόνα να έχει όλες τις καλές ιδιότητες, να είναι ελεήμων, πιστός, ανθρώπινος, ειλικρινής. Είναι όμως απολύτως απαραίτητο να φαίνεται ότι τις έχει. Η δημόσια εικόνα είναι τα πάντα. Ζούμε στην απόλυτη μακιαβελική εποχή. Τα social media είναι το θέατρο του σύγχρονου ηγεμόνα. CEOs που ποστάρουν εμπνευσμένα quotes στο LinkedIn, ενώ την ίδια στιγμή απολύουν εκατοντάδες υπαλλήλους. Εταιρείες που ξοδεύουν εκατομμύρια σε καμπάνιες για την προστασία του περιβάλλοντος, greenwashing, ενώ οι πρακτικές τους το καταστρέφουν. Η εικόνα της αρετής έχει γίνει πιο σημαντική από την ίδια την αρετή. Είναι λοιπόν αυτό το κλειδί. Αρκεί να είσαι αδίστακτος, υπολογιστής και να νοιάζεσαι μόνο για την εικόνα σου για να πετύχεις. Εδώ είναι που ο 21ος αιώνας περιπλέκει τα πράγματα. Ο κόσμος του Μακιαβέλη ήταν κλειστός.
Ο δικός μας είναι ένας κόσμος διαφάνειας. Ένα email που διέρευσε, ένα βίντεο από κινητό, μια ανώνυμη κριτική στο Glassdoor μπορούν να γκρεμίσουν μια καριέρα χτισμένη πάνω στο ψέμα. Η σκληρότητα του Steve Jobs μπορεί να λειτουργήσε τότε, αλλά σήμερα, στον πόλεμο για τα ταλέντα, οι καλύτεροι εργαζόμενοι αναζητούν κουλτούρα σεβασμού και σκοπού, όχι φόβου. Η μακιαβελική προσέγγιση έχει ένα τεράστιο κόστος, την εμπιστοσύνη. Μπορεί να σου δώσει γρήγορες νίκες, αλλά σε αφήνει απομονωμένο. Χτίζει αυτοκρατορίες πάνω σε σαθρά θεμέλια, γιατί κανείς δεν είναι πραγματικά πιστός σε έναν ηγέτη που δεν εμπιστεύεται. Ποιο είναι λοιπόν το συμπέρασμα? Ο μακιαβελισμός δεν είναι ένα απλό εγχειρίδιο του κακού. Είναι ένας καθρέφτης της ανθρώπινης φύσης και της δυναμικής της εξουσίας. Το να τον αγνοείς είναι σαν να μπαίνεις σε μια παρτίδα σκάκι, γνωρίζοντας μόνο τις κινήσεις των πιονιών σου. Ο σύγχρονος, πραγματικά επιτυχημένος ηγέτης δεν είναι ένας αγνός μακιαβελιστής. Είναι ένας υβριδικός παίκτης. Καταλαβαίνει τις σκοτεινές αρχές της δύναμης, του ανταγωνισμού και της στρατηγικής. Αναγνωρίζει ότι ο κόσμος δεν είναι πάντα δίκαιος και η καλοσύνη δεν ανταμείβεται πάντα. Αλλά, ταυτόχρονα, ξέρει ότι η μακροπρόθεσμη επιτυχία χτίζεται πάνω σε κάτι περισσότερο από τον φόβο. Χτίζεται πάνω στην εμπιστοσύνη, στο όραμα και στην ικανότητα να εμπνέεις, όχι απλά να επιβάλλεις. Το κλειδί της επιτυχίας στον 21ο αιώνα δεν είναι να γίνεις ο ηγεμόνας του Μακιαβέλη. Είναι να τον διαβάσεις, να τον καταλάβεις και να χρησιμοποιήσεις τη σοφία του για να προστατευτείς από τους άλλους χωρίς να χάσεις τον δικό σου ηθικό κώδικα. Γιατί τελικά η μεγαλύτερη δύναμη δεν είναι να κυριαρχείς πάνω στους άλλους, αλλά να κυριαρχείς πάνω στον ίδιο σου τον εαυτό. Σας ευχαριστώ.